15ο μέρος. Μα τι εννοεί είναι μικρό με τεράστιες δυνατότητες? Δεν έχω ιδέα. Τι έκανες! Θα φωνάζει! Συγγνώμη, θα τα μαζέψω όλα. Αρχίζει το τηλεόραση. Αυτό είναι μικρό με τεράστιες πιθανότητες. Δεν τον καταλαβαίνω τον διευθυντή. Αλλά εγώ τα βρίσκω η κακομοίρα. Να δούμε τι λέει. Ωραία. Λοιπόν, της έκανε το Botox προχθές το βράδυ. Τι? Πήγε σε έναν πολύ διάσημο πλαστικό και της έκανε αυτό το Botox που της άλλαξε τη ζωή. Δεν υπάρχουν άλλα σημειωματάκια. Μην κάθεστε να ψάχνετε άδικα. Αυτό λέει. Είναι περίεργο. Πολύ περίεργο. Αλλά πού να πήγε η Apple τόση ώρα? Δεν ξέρω, πήγαινε έξω να δεις. Να κάτσε να δω από το παράθυρο. Τι έγινε? Κοίτα και μόνη σου. Αχ, όχι, Apple. Apple! Apple, είσαι καλά? Είσαι εντάξει? Να φωνάξουμε το νοσοκομείο, γρήγορα το νοσοκομείο! Ας την πάρω! Εγώ την πάω μέσα. Στο επόμενο Ever After High.